Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάζετε το WinRAR. Το WinRAR είναι ένα πρόγραμμα αποσυμπίωσης αρχείων. Πώς το κατεβάζουμε? Πηγαίνουμε στον περιηγητή μας. Εγώ φυσικά θα σας έχω το link στο description. Εδώ θα πατήσετε Greek ή εκτός αν θέλετε τα English, τη γλώσσα να είναι τα αγγλικά. Εγώ θέλω να είναι τα ελληνικά. Και θα κατεβάζουμε την Greek εδώ πέρα που γράφει σε παρένθεση 64 bit. Τι είναι το 64? Τα 64 bit σημαίνει τι bit είναι υπολογιστή σας. Πώς βλέπετε τα bit του υπολογιστή σας. Στα Windows 8 ένας εύκολος τρόπος είναι να πάτε εδώ πέρα πάνω δεξιά, ρυθμίσεις, πληροφορίες υπολογιστή. Και βγαίνει, μας γράφει λειτουργικό σύστημα 64 bit, εξαρτήσεις τεχνολογίας 64. Για σας που έχετε Windows XP ή Windows Vista ή Windows 7. Για άλλα λειτουργικά δεν ξέρω πώς γίνεται. Πάντα δεξί κλικ υπολογιστές, ιδιότητες και να το. Εγώ έχω 64 bit, άρα θα κατεβάσω την έκδοση 64 bit. Κατεβάζετε στην έκδοση. Το setup είναι εύκολο, ξέρετε πώς γίνεται, ακολουθείτε τα βήματα. Εγώ βέβαια το κάνω κατάσταση γιατί το έχω. Τώρα πού να το βρίσκω για να πάμε στα προγράμματα. Να το WinRAR. Και περιμένετε να αρχίσει το πρόγραμμα. Τώρα δεν ξέρω γιατί με κολλάει εμένα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Αν θέλετε κάντε ένα subscribe, σχόλια για απορίες. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Γεια σας!